Στρατιώτης. Σήμερα έχουμε μια αποστολή πίσω από εχθρικές γραμμές για να καταστρέψουμε τα εφόδια του εχθρού. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπετε το λέιζερ μου. Η αποστολή μας είναι εδώ, περίπου. Μπορούμε να περιμένουμε βαρύ οπλισμό του εχθρού μαζί με πολύ εχθρικό προσωπικό. Γι' αυτό Τι πολύ εχθρικό εχθρικό. να είστε έτοιμοι για πανενδεχόμενο που μπορεί να προκύψει στο πεδίο της μάχης. Ερωτήσεις. Γιατί δεν έχουν πάρει μπαζούκα. Άλλη ερώτηση. Ήρθε να πάρω, να πολεμήσουμε τάγκς μου. Να σε εκτελέσω με μια σφαίρα στο κεφάλι. Κύριε... Έχετε καμία ερώτηση? Να αφαιρέσω το worthless soul σου από το σώμα σου. Αυτό δεν είναι απαραίτητο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, προχωράμε, ελάτε μαζί μου. Πάμε στο όχημα, το οποίο είναι εφοδιασμένο με σφαίρες και ένα πολυβόλο των 50 χιλιοστών. Βασικά δεν θα οδηγήσω εγώ. 12,7 χιλιοστών είναι ρε άχρηστες και... Λοιπόν, εγώ είμαι expert εγώ σου. Ξέρω εγώ. Μαλακάς λίγο. Τι έγινε ρε μάδε. Άστον. Μην κουνιέσαι γαμό. Είναι νίγκας όντως. Assist SPC. Νίγκα είσαι αγόρι μου, γιατί το σε καδάρισα. Έλα, αφήστε με να πεθάνω. Άστο μωρό. Α, έκλεισε το ρολόι. Νίγκα σε Μαλάκα, θέλει λευκό. να το κρατάς κρατημένο ρε μαλάκα. Ναι ρε αγόρι. Bandage left leg, bandage right leg, τι λέει. Άστο εγώ, αν πεθαίνω, άστο ξαναβγώ. Άντε σω. Άστο Τα μωρό. έκανε save. Δεν τα έκανες εγώ, όχι το περιμένω. Εγώ να μου αφήσουν νίγκα, εγώ φταίω. Διάλεξε κανένα άλλο χαρακτήρα. Έλα ρε μα, να διάλεγες κανένα άλλο χαρακτήρα. Θα σου φαρά τώρα. Με σήκωσε ρε μαλάκα. Πω αγόρι μου είσαι και νίγκα δε. Έλα, λοιπόν, ελάτε να σας κάνω briefing. Ντροπή. Μαλάκης Έλα, ξημέρωσε. Άντε, λοιπόν, sit down, okay. Γι' αυτό δεν βλέπω ρε μαλάκα. See this screen here, yes. Μαλάκα δεν βλέπω. Ξημέρο. Μαλάκα με τυφλός. Πάντα τον νι, αγόρι μου, τον νι. Όχι, τα βλέπω θολά ρε μαλάκα. Εγώ δεν ξημέρωσα, εγώ κανονικά τα βλέπω βράδυ. Έλα, Όχι, οκ. αγόρι μου, χωρίς night vision. Δεν βλέπω, κάτι έχω πάθει, δεν ξέρω. Κι εγώ χωρίς night vision δεν βλέπω, είναι όλα Όχι μαύρα. ρε μαλάκα, αυτός δεν βλέπει επειδή τον σκότωσες, βλέπει θολά λέει. Έλα, μπορεί να βγει. Έλα κάνε respawn ρε μαλάκα, πάνε κάνε τα save. Πάνε κάνε τα save και κάνε respawn, έλα. Έλα εδώ ρε μα πω. Έλα εδώ. Πού είναι το εδώ, Ρε μα, εδώ μπροστά σου. Εδώ, έλα, ακολούθα, έλα. τα φωτάκια τα κόκκινα. Έλα, λοιπόν, άμπρα, ακολούθα. Έλα. Έλα. Εδώ πήρε στον πόλεμο. Περίμενε. Ωραία, έλα. Χαζά ρε μαλάκα. Ωραία, πούστη μου μπλέξαμε τα φωτάκια λέει. Λοιπόν, έλα εδώ πέρα στο κουτί, άνοιξε το. Έλα λίγο πιο εδώ. Άνοιξε το, κάνε το save και να σου σκοτώσουμε. Πέθανε ρε μαλάκα. Πέθανα ρε μαλάκα. Πέθανες. Prepare body for recovery boys. Okay, wait. Μαλάκα, τα κακάρωσε. Οπ! I'm Τι preparing έγινε? body for recovery. Αυτός ο πεθαμένος εδώ ποιος είναι? Δεν ξέρω, κάποιος θα είναι αυτός. Λέει prepare body for recovery. Yes, I am. Πω, ρε μαλάκα. Είσαι σκουπίδια. Αγόρι μου, αφού είπες να σε σκοτώσω επειδή ήσουν νίγκα. Τώρα μου ξαναβγώ να κάνεις... Τότε εντάξει, δεν σε ξανασκοτώ. Crossroad, plus 1. Και πού είναι τώρα το objective? Μάλιστα. Το hover, τι γίνεται ρε Κρέκ? Δεν το έχω πόσο λίγο σε φέρνει πέσω και θέλω κρασάρι. Τώρα, Κρέκ, τι σου είπε, αγόρι μου? Το hover ήταν αυτό, άντε γεια. Κρέκ, τώρα τι σου είπε? Πες μέσα και δεν σε ακούω. Τι σου είπε? Εσύ ξέρεις το hover μου, Κρέκ, τώρα τι σου είπε? αγόρι μου ξέρεις το hover ή απλά μαλακής? Ναι ρε, κάνει από μόνο του τέτοιο.
Απλά σταθεροποιείται, δεν κάνει τίποτα. Α, δεν με νοιάζει, να το κάνεις μόνος. Μόνος μου. Μα δεν έβαλα το. Περιμένετε ρε μαλάκες, πότε φύγατε. Βράδυ σου. Κανονικά κόντες. Μην πάτε προς τα δεξιά. Γιατί. Ρε αγόρι μου, θα μας δουν τώρα, ρε μαμά. Είναι μαλάκας φαν. Θέλει μια σφαίρα που στέλνει προς το Τι κεφάλι. περιμένεις μαλάκα, Μανουέλ τον λένε, τίποτα. Έλα, σοβαρευτείτε στρατιώτες. Όπα. Το Αρχηγέ. έπαιρε στρατάρχη. Δεν μου είπες ρε αγόρι μου να λέω σοβαρά. That's what I do. Κλείστε μουσική με φάμε κάνα copyright. Ποιος θα το speak with Μπάτου ο Κέκε. Μασό. Ωραία κάπου Pride Έλληνες. Ωραία κάπου Pride Έλληνες. Is everything okay? I'm too busy to assist you, bye. Το War Crimes σου μαλάκα. Σταμάτα λίγο να καθαρίσουμε. Προχώρα ρε μαλέ. Ρε μαλάκες. Καλά, Άντελ. Τι είστε εσείς. Εν τω μεταξύ ας το όχημα λέμε στο τέλος. Ναι, άδειες από το γεπιστήρα μαλακά. Εντάξει, πες την δώσου. Άντε αύριο. Σωστά πάμε. Κοιτάξτε λίγο. Τέλεια. Αμώ, δεν στρίβει κιόλας τις μαλάκες. Σκάσε. Προχώρα. Μαλάκα περνάει μέσα από το σπίτι. Μαλάκα μας, τι κάνει, περνάει. Ό,τι να είναι, ρε μαλάκα. Τι να αγορμόλ το πουτσάκι δικό σου ήταν. Ναι, Ναι. Συμφωνεί. Κάνε το κόλ. ναι. Σε χαμάνε.